Υπεράνθρωπες προσπάθειες του προσωπικού και εθελοντική εργασία κρατάνε ανοιχτό το νοσοκομείο της Πρέβεζας που υπολειτουργεί. Ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό μαζί με τους κατοίκους της περιοχής κάνουν καθημερινά συλλαλητήρια, ζητώντας από την κυβέρνηση να ενισχύσει το νοσοκομείο. Και αυτό που πάει να γίνει είναι τρομερό, παιδιά. Δηλαδή, εμείς μέναμε Αθήνα και όταν ήρθαμε εδώ και άκουσα ότι το νοσοκομείο κινδυνεύει να κλείσει, είναι τραγικό. Δηλαδή, μας καταδικάσουν σε θάνατο. Γιατί δεν είναι μόνο η Πρέβεζα, είναι όλα τα χωριά που εξυπηρετούνται από το νοσοκομείο. Την τελευταία πενταετία έχουν χαθεί 115 θέσεις εργασίας στο νοσοκομείο της Πρέβεζας. Το αποτέλεσμα είναι πολλές κλινικές να έχουν κλείσει και άλλες να υπολειτουργούν με έναν ή δύο γιατρούς, όπως η παθολογική που σηκώνει μεγάλο βάρος των εισερχόμενων περιστατικών. Οι κλινικές του έχουν κλείσει, όπως είναι η ορολογική κλινική, ή έχουν ουσιαστικά αναστείλει τη λειτουργία τους, όπως η ορθοπαιδική κλινική λόγω έλλειψης γιατρών. Πριν λίγες μέρες είχαμε ένα σοβαρότατο πρόβλημα με την καρδιολογική κλινική που προσωρινά ανέστηλε τη λειτουργία της. Πραγματοποιούμε παραπάνω εφημερίες των προβλεπόμενων εθελοντικά. Άμεσα η πολιτεία να βοηθήσει το νοσοκομείο Πρέβεζας, τουλάχιστον με τη μετακίνηση επικουρικών γιατρών. Εξαιτίας της υπολειτουργίας του νοσοκομείου, οι κάτοικοι της Πρέβεζας, της Λευκάδας και γύρω περιοχών αναγκάζονται να πηγαίνουν σε άλλους νομούς. Ένα μεγάλο μέρος των πολιτών της Πρέβεζας μεταναστεύει ουσιαστικά για απλές πράξεις οι οποίες θα μπορούσαν να αντιμετωπιστούν στο νοσοκομείο εδώ, μεταναστεύει στα νοσοκομεία των Ιωαννίνων. Ο Διονύσης Προκοπίου κάνει 11 χρόνια αιμοκάθαρση στο νοσοκομείο της Πρέβεζας και περιγράφει την κατάσταση που επικρατεί ως τραγική. Έχουμε αρκετά προβλήματα ως προς το δεν υπάρχουν γιατροί. Το Δημοτικό Συμβούλιο της Πρέβεζας αποφάσισε να μεταφέρει τις κινητοποίησεις στην Αθήνα. Θα ανατρέψουμε τις πολιτικές που διαλύουν το ΕΣΥ και υποβαθμίζουν το νοσοκομείο μας. Συνεχίζουμε τον αγώνα μέχρι την τελική νίκη. Ενάντια σε μνημόνια, νέα και παλιά. Προγραμματίζεται συλλαλητήριο έξω από το Υπουργείο Υγείας με αίτημα να καλυφθούν θέσεις γιατρών και νοσηλευτών στο νοσοκομείο άμεσα.